Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας που τιμά το θεσμό του Ναυτικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος. Θεσμού για 87 χρόνια υπηρετεί την ελληνική ναυτιλία και συμβουλεύει την πολιτεία με γνώμονα τα συμφέρον της ελληνικής οικονομίας, την προστασία της ελληνικής σημαίας και του Έλληνα ναυτικού. Η συνεργασία, ο διάλογος, η διαβούλευση με το σύνολο της ναυτιλίας είναι ο καθημερινός μας αγώνας. Βρεθήκαμε εδώ εκπροσωπούντες τον σεβασμιότατο και σεπτό πιμενάρχη μας, Μητροπολίτη Πειραιώς, κύριο Σεραφείμ. Κυρίες και κύριοι, σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να γιορτάσουμε μια σημαντική στιγμή, να ενώσουμε δυνάμεις και να επισημάνουμε για μια ακόμη φορά ως οικογένεια της ναυτοσύνης τη σπουδαιότητα της ναυτιλίας και της νησιωτικής πολιτικής της χώρας μας. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλες και όλους μας μια καλή και δημιουργική χρονιά. Μια χρονιά πιο ασφαλή, πιο αισιόδοξη, πιο φωτεινή και πιο ανθρώπινη.